Guys, Τα παιδιά παιδιά εδώ εδώ. και σήμερα θα κάνουμε ένα challenge. Ωραία, πες εσύ. Όπως κάθε μέρα, βλάκι. Πες τώρα. Λοιπόν, αυτό το challenge θα είναι μόνο shotgun όπλα. Όπλα κοντινής εμβέλειας. Έχουμε καλεσμένο τον Ανέστη Δήμηθαν. Γεια σας. Τι επίσημα! Και πρέπει να έχουμε μόνο shotgun και να πάρουμε win. Αυτά. Πάμε στο βίντεο. Πάμε στο game. Ωραία, μαγκές. Χώθηκα σε 2 άτομα. Βλέπετε ότι έχουμε 6 kills. Βλέμμα μου. Τι Βλέπετε ότι έχουμε 6 kills. Δεν τα βάλαμε. Δεν άλλος. Χάσαμε. Σε μένα, μπρο. Είναι μποτάκι να ξέρεις, Ανεστάκι. Εντάξει. Πίκαξ. Όχι, όχι. Τον έφεγες με πίκαξ. Ναι. Όχι, δεν γίνεται να το φας με πίκαξ. Από τη στιγμή που έχει shotgun. Είχα μονόστρι και θα με έτρεγε. Α, δεν γίνεται να τον φας. Ωραία. Ανέσσα, πάντα ρίξω μέσα στη θάλασσα, ρε. Και τι κλέβεις. Ποιο? Το χάμερ. Δεν κλέβει. Μη κλέβεις, κλέφτη. Το πήρα το chest. Δεν είχε. Το άλλο που είναι. Όχι ρε φίλε. Άτομο, πάω να το φάω ρε. Πάνε φάτο. Όπα, είναι ένα τρίο. Α, πάρ' το αρχείο μου τα δύο. Άσαμε. Έπεσε κάτω ρε μαλάκες. Τι κάνεις? Τι κάνεις. Πονάω. White ένας. Έλα καλό. Μαλάκες. Άγγελα. Δεν ένας. Πίσω από την πέτρα είμαι, πίσω από την πέτρα. Βάλει impulse, βάλει grappler και έλα. Γρήγορα, δεν πρέπει να χάσω το loot. Έρχομαι. Πέταξε το shotgun μου κατά λάθος ρε μαλάκα. Εκεί είναι. Έκανα. Έκανα reboot. Όχι. Πέταξε το shotgun. Μαλάκες. Κρατήσου. 7, 6. Ρε πήρα άλλο grappler και πέταξε το shotgun. 1, 2, 1. Ωραίο. Ωραία μαλάκα. Πάω εκεί που πέσανα. Έτρωγα. Ναι, Ανέστο, πρέπει να πάρεις shotgun, δεν μπορεί να το πας αλλιώς. Έχω shotguns εκεί πίσω από μια πέτρα καβατζωμένες. Με φοράνε με sniper, είχε βγει με sniper λέει. Πάω sneaky like a bitch. Πάω και ωραία. Έκανα update και στο τέτοιο, στο δώρο στο reload να κάνεις reboot. Σου δίνει hammer, δεν σου δίνει κανένα. Νοκ ένας! Γράμμανε. Όταν γίνεις reload, όταν γίνεις reboot, σε δίνει hammer γκρι, όχι τέτοιο. Εδώ με πάτησαν sniper, αλλά δεν με πέτυχαν. Δεν έχω όπλο. Μαλάκες! Βλέπετε τι κάνουμε για εσάς! Μην το κάνετε σπίτι σας, μην το επιχειρήσετε! Μαλάκες! Α, με κάνετε bullying! Εγώ φεύγω. Κάμψε μένα! Δεν έχω κάνει shotgun. Πάω εκεί που πέσανα. Έφαγα 2 άτομα και με έφαγα. Έλα γεια! Με τον Ανέστη και τον Ανέστη από την Κατερίνη. Σε λίγο. 2 και 10 θα έρθω. 5 πίκαξ! Μαλάκες, και τι έκανα για σας! Μην το επιχειρήσετε σπίτι σας γιατί μπορείτε να... Η κλίση με τη γιαγιά σου είναι στο βίντεο. Όντως. Δεν είχα κλείσει το mic. Με τον Ανέστο από τη Θεσσαλονίκη, Κατερίνη. Λέει με Θεσσαλονικιός. Μαλάκες, δεν έχω πούτσες. Ανέστη, δεν σου δίνει χάμερ ρε μαλάκα. Τι χάμερ λες, το κανονικό το γιάρ σου δίνει, άχρηστε. Εμένα πάντως πριν μου έδωσε ένα hammer. Ποιος? Σε ρώτησε αυτό 0. Σε ρώτησε αυτός μου. Πάρτε τον μπούτσο μου, βλάκες.
Άντε βλάκες, άντε παιδάκια. Άντε γαμηθείτε ρε μαλάκες. Ωραία, δεν ξέρω τι λέτε, αλλά εγώ θα πάω κάπου. Για δεν Αλλά ξέρω μην το τι λέτε, κλειστάρετε. εμένα πάντως μου άρεσαν τα διαλύματα. Όχι, η γυμναστική λέει ο Νίκος πρώτα. Σκάσε. Εγώ δεν έχω... Ρε, εκεί ήθελα να πάω, Θέλω να Νίκο. σφέρω shotgun, θέλω να σφέρω shotgun, θέλω να σφέρω shotgun. Τι ήθελες στον drop να πας? Ναι, αλλά δεν θέλω shotgun. Αλλά δεν θα το κλέψω εγώ και θα μου το κλέψουν άλλοι μπρο. Πας στο άλλο drop. Oh, Thunder! I'm a Thunder. Εγώ έχω μια πάμε και μια Thunder. I don't have. Ξέρω τι Thunder. Πες το. Οπ, βρήκα και άλλη shotgun. Tactical. Έλα να πουσάρουμε λίγο αυτούς. Πάω, τους πάω. Πάω κι εγώ. Δεν ένας. Shotgun. Shotgun. Δεν κι άλλο. Cracked. Dead. Με έφαγε, φάτονα, please. Κάνε με ρευ, κάνε με ρευ, κάνε με ρευ. Κάτσε ρε. Ρευ! Ρε. Γάμο, τι κάνει ρε ο μπάσταρδος. Η πάμε και η τέτοια είναι πια μου, αν το φας. Α, 100 δευτερόλεπτα. Dead. Μαλάκης, αφήστε τίποτα και σε μένα. Κοίτα εδώ τι είχε ρε. Πόσο κόβει το ζώο, 2-2, κολλό κομπλέμος. Άφησε ένα medkit εδώ. Δεν έχω med. Α, έχω τρία, έχω τρία. Με Έχω έφαγα, τι τρία. με έφαγε. Άμα ελάτε. Αφήνω ένα medkit εδώ σε μένα. Και έρχομαι από το δούτο. Δώσε μια big. Κάτα γρήγορα. Ρε σκάσε! Κάτα γρήγορα ρε βλάκα. Είμαστε 2 HP. Σκάει 5-5. Ξέρω. Πάω σε ένα νεστάκι να δω τι σόι παιδί είναι. Έχει για άτομο. Όχι, πέσα μπροστά μου άτομο, αλλά έφυγε. Ωραία γλύκουσα. Έχω μια μπλε Thunder. Πέθανα μάγκες. Έρχομαι σε σένα. Κύριε το Έλα, δεν μαλάκες. Crouch. Κάτι για Μικρός να είναι. fight. Ένα. Άρα. Ωραία, έχω μία ranger shotgun. 50 θες. Ναι, θέλω. Εγώ. Ωραία, μπρο, έχω 2 shotgun και ένα grapple. Το μέρος που έλεγε. Με έχει το με Μενέλαος, μην το κλείσεις. Κάσε ρε. Δεν έχει δικαίωμα. Εδώ ήτανε. Όποιος έρθει στον πενταγό. Ιδεράχτηστε. Ξεβάρεσε Ποιος, κιόλας. ρε? Εκεί πάνω. Μας ήταν να ξέρετε και ξεβάρεσε κιόλας. Μη βγείτε. Αλλά άμα έρθουν εδώ και σπάσουν τον κάδο θα πεταχτούμε και οι τρεις. Τον τρώμε ήδη. Τραβάς βίντεο. Ναι. Παιδιά, γράψτε μας στα σχόλια αν σας αρέσει η μπανάνα. Πάλι ρε μαλάκα. Πες κάτι άλλο. Ναι. Αν σας αρέσει το μήλο. Χθες έτρωγα μήλο. Μαλάκα. Έτρωγα χθες ένα μιλάρα. Εδώ είναι χιάτο ρε βλάκα. Αφού έφυγε ρε βλάκα από το store. Το store του που έφυγε. Εδώ. Είναι ένας και έχει Τον είδα. να ξέρετε, προσέξτε. Και εδώ κάτω. Το πρωτατήσει μας το χεύει. Το βλέπεις εκείνο στην πόρτα. Ναι, με τι να το βαρέσω ρε μπλε. Πάμε να το πουσάρουμε. Πάμε. Εκτός, δεν έχω κάτι να το πουσάρω. Δεν πειράζει, αργά. 4, Περιμένω. 8. Μπρο, είναι ένα squad. Dead. Ωραίος. Μπήκα στο μαλάκι. Έναν 10. Μπήκα στο χωριό. Είδα πίσω. Αν δεν θα πάω όλους. Cracked. Γάμω τους όλους ρε. Έλα δεν θα σχίσω. Ναι, φλοκ. Πάμε ξανά. Θα πω ότι βλέπετε παιδιά, δεν πήγε καλά το βίντεο. Δεν πειράζει. Ωραία, first drive, σας βάζουμε τώρα στο άλλο game. Ciao. Άνοιξε.
Ρε μην πάτε μέχρι εκεί, θα χαραμίσουμε χρόνο. Πολύ καλό loot. Ωραία Μάγκη, θα σε ξανανοίξω όταν γίνει κάτι. Τσαου τσαου. Δεν είναι άγγελοι. Σε μένα. Να κάνεις. Λένας. Με βάρε. Άγγελε, έλα. Το κατερό. 43. Στα. 200. Μαλάκα. Έχεις φέρει shotgun. Έχεις φέρει shotgun. Όχι. Πάμπα έχει εδώ. Όχι, δεν είναι πάμπα. Ω, πάρε. Η 8 είναι στο όπλο. Όχι, έχω στο. Μες στο bus είναι, μες στο bus είναι, μες στο bus είναι. Κρακ. Ω, μπροστά μου έπεσε. Έπεσε μπροστά μου. Είναι. Move Ranger όπως θέλει. Help. Είναι στην νεκράκ εδώ. Dead. Κοιτά στον αέρα. Dead. Μαλάκα ανοιχτά και ηρέμησε. Αυτό. Με γάμισαν. Με γάμισαν. Ω, μπήκαμε στο bus. Όχι με γάμισαν, με έχισαν κιόλας μαζί. Μάγκες να ξέρετε. Ανέστη! Γιατί ανοίγεις! Βλέπεις χιλάρο ρε μαλάκα. Αν με φάνε εσύ τα φταίς ρε πουτάνα. Να κάνεις. Μάγκες να Knock 2. ξέρετε. Dead. Αν θέλετε να κάνετε καμπανίτσα, την έχουμε φτιάξει τώρα. Ήταν λίγο απενεργοποιημένη. Την έχουμε κάνει όλα. Ωραία, κάντε Πάτε κάπου, όλοι κάντε καμπανίτσα, σας κάπου. παρακαλούμε. Είμαστε τρόλ κανάλι, μην νομίζετε το κάνουμε στα αλήθεια, να ξέρετε. Αυτό ρε δεν είμαστε Απλά πήγαμε αντί και κόλλος. δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Αυτό. Έχει άτομα Πραγματικά. που έβαλε την 50 που είναι 50. Μπρο, γιατί δεν πήρατε το Ranger. Το Ranger μπορείτε να το χρησιμοποιείτε ως SMG, like κάτι τέτοιο. Ναι, με ένα τέτοιο. Ναι, όμως Είναι χάει πέρα. 50 damage από μακριά. Μπορείς να βαράς από μακριά. Εγώ το πήρα. Πάμε εκεί. Με βαράνε. Πάω. 55 cracked. Μα. Ένα να το δω. 80. 16. Έχω μύθι και τέτοιο. Στο πήγες. Όχι τσάρτζερ. Exotic chucks έκανες. Όχι μύθι τσάρτζερ. Είναι και υπάρχει Mythic. Mythic. Που είναι, Ναι. δεν έχει 200, απλά το κάνει πολύ ώρα να το βάλεις. Α, την κανονική την chuck chuck. Ναι. Ξέχασα από το μέτ. Πάλι medkit ήταν αυτές. Έχει υπερέξινες. Το μέτ είναι δικό μου, φέρτα. Από εδώ. Φέρτα μέτ γιατί πάρ' το ένα και φέρτα. Ας βαράνε. Από εκεί πέρα τα πήρα που με έφαγαν. Εγώ τα είχα αφήσει κύριε για να πάρω τέτοια. Για να πάρω το τζάκι του. Έλα με γεμέτη. Ανέστη πεθάναμε ρε. Πες να έχει Goodbye. πάει πάνω. Goodbye ρε goodbye. εκεί στο γάμο. Τράπτε ένας. Έρχομαι. NFP. Dead. Dead. Hi coming. Δεν μπορούσα να τα βάλω δυστυχώς όλα στο βίντεο. Χάσαμε, δεν πειράζει. Την επόμενη φορά θα συνεχίσουμε. Ciao ciao.